Ωραία. Ώρα Ελλάδος, 8 ακριβώς και μπορούμε να ξεκινήσουμε. Καλησπέρα σας. Καλώς ήρθατε στην τρίτη συνάντηση του μικρού διαδικτυακού σχολείου για γονείς. Μια ώρα αφιερωμένη αποκλειστικά σε εσάς, τους γονείς. Είμαι η Τερέζα Ιμπάουμ και μαζί με τη συνεργάτηδά μου, τη Βούλα τη Φάσα, θα συζητήσουμε σήμερα για ένα θέμα πάρα πολύ σημαντικό, τα συναισθήματα. Καλησπέρα και από μένα. Χαίρομαι πολύ που είμαι και πάλι μαζί σας και καλωσορίζουμε και τους νέους γονείς που ήρθαν στην παρέα μας. Για τα νέα μέλη του μικρού διαδικτυακού σχολείου αξίζει να πούμε ότι ο στόχος αυτών των συναντήσεων δεν είναι να σας κουράσουμε με θεωρητικά δεδομένα και να δώσουμε έτοιμες λύσεις, αλλά να προχωρήσουμε βήμα-βήμα σε μια βαθιά συνειδητοποίηση του τι είναι λειτουργικό και πώς θα απολαύσουμε το ρόλο μας ως γονείς. Πριν ξεκινήσουμε, όπως κάναμε και στις δύο προηγούμενες συναντήσεις μας, θα βάλουμε τους κανόνες που διέπουν λοιπόν αυτή μας τη συνάντηση, έτσι ώστε να δημιουργήσουμε ένα ασφαλές περιβάλλον όπου όλοι μας δεν μπορούμε να εκφραζόμαστε ελεύθερα. Ο καθένας μπορεί να κρατήσει την ανωνυμία του και αν θέλει καθ' όλη τη διάρκεια της συνάντησής μας, μπορεί να κρατήσει κάμερα και μικρόφωνο κλειστά. Επίσης, όποιος θέλει μπορεί να μιλήσει με κλειστή την κάμερα, πάλι κρατώντας την ανωνυμία του. Και να δούμε λοιπόν σήμερα τον τρόπο που θα λειτουργήσουμε. Αρχικά θα κάνουμε μία μικρή εισαγωγή για τη συναισθηματική νοημοσύνη. Τι σημαίνει? Στη συνέχεια θα παρακολουθήσουμε μία σειρά από βίντεο, τα οποία αποτελούν και την αφόρμηση για μία συζήτηση που μπορεί να ξεκινήσει ανάμεσά μας. Θα δούμε συνολικά 5 μικρά βίντεο, στα οποία θεωρώ ότι θα αναγνωρίσουμε όλοι τον εαυτό μας και στα 5. Η συνεργάτηδά μου και εγώ θα συζητάμε και μεταξύ μας, η καθεμία από διαφορετικούς ρόλους. Η κυρία Βούλα Φάσα θα μιλάει από το ρόλο του εκπαιδευτικού και εγώ θα σας μιλάω κυρίως από τη θέση της μητέρας, αφού η κόρη μου είναι πλέον ενήλικη, και τολμώ να πω, εντελώς ειλικρινά, ότι έχω διαπράξει όλα τα λάθη που θα δούμε σήμερα. Όμως, ο ρόλος της μητέρας επικαλύπτεται και από το ρόλο του εκπαιδευτικού, του ανθρώπου που έχει δουλέψει ήδη 37 χρόνια με παιδιά και συνεχίζει να δουλεύει. Σαν μικρό διαδικτυακό σχολείο, μπορείτε να κρατάτε σημειώσεις με τις ερωτήσεις σας, τις οποίες θα απαντήσουμε προς το τέλος της σημερινής μας συνάντησης. Θα θέλαμε να γνωρίζετε ότι η συνάντησή μας βιντεοσκοπείται, προκειμένου να έχουν την ευκαιρία και όσοι δεν μπόρεσαν να είναι σήμερα μαζί μας να την παρακολουθήσουν σε δεύτερο χρόνο. Αν θέλετε να πάρετε το λόγο και δεν θέλετε αυτό να βιντεοσκοπηθεί, ο συνεργάτης μας, ο κύριος Στάφορντ, ο οποίος βρίσκεται μαζί μας για την ηλεκτρονική υποστήριξη, θα σταματάει τη βιντεοσκόπηση, αρκεί να ενημερώσετε πριν μιλήσετε. Θέλουμε να νιώσετε ότι είστε σε ένα περιβάλλον ασφαλές, όπου όλοι μοιραζόμαστε τους ίδιους προβληματισμούς και να νιώσετε άνετα ώστε να συζητήσετε οτιδήποτε αναδυθεί. Παρακαλώ, κλείστε όλοι τα μικρόφωνά σας για να μην παρεμβάλλονται εξωτερικοί ήχοι και θα τα ανοίξουμε και πάλι όταν θα ξεκινήσει η συζήτησή μας, κάθε φορά που κάποιος θα παίρνει το λόγο. Πάμε λίγο να ξεκινήσουμε λοιπόν με ένα σύντομο ορισμό της συναισθηματικής νοημοσύνης. Τι είναι συναισθηματική νοημοσύνη? Συναισθηματική νοημοσύνη είναι η ικανότητα του ανθρώπου να αναγνωρίζει, να κατανοεί, να εκφράζει και να διαχειρίζεται τα συναισθήματά του. Αλλά και να αποκωδικοποιεί, να αναγνωρίσει και να αποδέχεται και τα συναισθήματα των άλλων. Είναι πολύ σημαντική διεργασία, καθώς επηρεάζει τη σχολική και στο μέλλον την εργασιακή μας επίδοση, τη σωματική και ψυχική υγεία και τη σχέση μας με τους άλλους, αλλά και πάνω απ' όλα με τον εαυτό μας. Η συναισθηματική νοημοσύνη, η κατανόηση και διαχείριση του συναισθήματός μας καλλιεργείται. Χρειάζεται και αυτό εκπαίδευση. Χρειάζεται να βοηθήσουμε τα παιδιά να αναγνωρίσουν τα συναισθήματά τους και να μάθουν να τα διαχειρίζονται. Δεν υπάρχουν λάθος συναισθήματα ή αρνητικά συναισθήματα, αλλά υπάρχουν δύσκολα συναισθήματα, τα οποία όμως μπορούν να αξιοποιηθούν σαν ευκαιρίες για να διδάξουμε στα παιδιά σημαντικά μαθήματα ζωής και να οικοδομήσουμε στενότερες σχέσεις μαζί τους. Τα δύσκολα συναισθήματα όμως πρέπει να αντιμετωπίζονται άμεσα για να μην φτάσουν σε ένα επίπεδο όπου πια μόνο κακό κάνουν στον ίδιο μας τον εαυτό. Τι εννοούμε με αυτό? Το κάθε συναίσθημα έχει διαβαθμίσεις. Δηλαδή, είναι μικρής και μεγάλης έντασης. Για παράδειγμα, ξεκινάμε κάτι συμβαίνει και ξεκινάμε και νιώθουμε μια ενόχληση στην αρχή. Η ενόχληση μπορεί να γίνει εκνευρισμός, ο εκνευρισμός θυμός, ο θυμός οργή.
Ή έχουμε ανησυχία για κάτι. Ανησυχία θα γίνει αναστάτωση, μετά θα γίνει άγχος, θα γίνει φόβος, θα γίνει τρόμος. Μπορεί να φτάσουμε στο σημείο να πανικοβληθούμε, έτσι, να νιώσουμε πανικό. Ή η ζήλια να γίνει φθόνος. Ποια από αυτά δεχόμαστε και ποια πρέπει να τα εξαλείψουμε. Ακόμα και τα δύσκολα συναισθήματα είναι ωφέλιμα για τον άνθρωπο. Ο φόβος, για παράδειγμα, μας προστατεύει από τους κινδύνους. Ο θυμός μας επιτρέπει να δηλώσουμε τη θέση μας, να σταματήσουμε μια συμπεριφορά που μας καταπιέζει, να απαιτήσουμε σεβασμό. Η λύπη, να ενεργοποιηθούμε, να αλλάξουμε αυτό που μας κάνει να νιώθουμε λυπημένοι. Ο τρόμος όμως, ο πανικός, βοηθούν σε κάτι. Ακόμα και το να εκφράσουμε τη ζήλια μας δεν είναι κακό. Είναι και αυτό ένα συναίσθημα. Όλοι κάποτε ζηλέψαμε κάτι. Και η ζήλια για το τι έχει κάποιος μας κινητοποιεί στο να παλέψουμε, να το αποκτήσουμε κι εμείς. Άλλο όμως η ζήλια και άλλο ο φθόνος. Τι έχει να προσφέρει ο φθόνος σε έναν άνθρωπο? Και τώρα να πούμε κάτι που εγώ το μάθα σε πολύ μεγάλη ηλικία. Ο φθόνος είναι ίσως το μοναδικό συναίσθημα που όταν το νιώθουμε πρέπει να το κόψουμε από τη ρίζα του. Είτε είμαστε εμείς ενήλικες, είτε είναι στα παιδιά μας. Άλλο είναι να ζηλέψει ένα παιδί ένα αυτοκινητάκι και να πει «Όπω θέλω πάρα πολύ αυτό το αυτοκινητάκι, θέλω κι εγώ ένα ίδιο». Και άλλο είναι να φτάσω να κατηγορώ την οικογένεια ενός παιδιού, επειδή έχει την οικονομική άνεση, να του προσφέρει αυτό το αυτοκινητάκι και κυρίως να φτάσω στο σημείο να επικληθώ το κακό τους. Αυτό είναι ο φθόνος. Η ζήλια ως συναίσθημα δεν είναι κακό, απλώς πρέπει να το αναγνωρίζουμε. Ζηλεύω. Ο φθόνος είναι όμως το μοναδικό συναίσθημα με το που το νιώθουμε, το κόβουμε από τη ρίζα του. Δεν του επιτρέπουμε να μεγαλώσει. Είναι αυτό που λέμε το γνωστό, ένα ψοφίσει κατσίκα του γείτονα και δεν πειράζει, ας μην έχουμε ούτε εμείς γάλα. Ας ξεκινήσουμε όμως και ας περάσουμε, Βούλα, αν δεν έχεις αντίρρηση, να περάσουμε στο πρώτο βίντεο. Ναι, είμαστε έτοιμοι νομίζω. Ωραία. Θα παρακολουθήσουμε ένα κοριτσάκι, την Αναστασία. Και πρέπει να ευχαριστήσουμε την Αναστασία, είναι μαθήτρια του σχολείου μας και ο πατέρας της, ο κύριος Εμμανουηλίδης, όπου η Αναστασία και στα 5 βίντεο που θα δούμε, λέει συνέχεια το ίδιο πράγμα στον μπαμπά της. Δεν θέλω να πάω σχολείο. Όσοι έχετε παιδιά στη σχολική ηλικία, νομίζω το έχετε νιώσει αυτό. Όσο ωραίο και να είναι το σχολείο, θα έχετε ζήσει τη μέρα που λέει «Δεν θέλω να πάω σχολείο». Σε κάθε βίντεο θα μπορέσουμε να δούμε και να σχολιάσουμε τον διαφορετικό τρόπο αντιμετώπισης του πατέρα της ή ακόμα και του παιδιού, αν θέλετε. Ας ξεκινήσουμε λοιπόν, ας δούμε το πρώτο βίντεο. Αναστασία, σηκώ μου. Δεν θέλω να πάω σχολείο, θέλω να μείνω σπίτι. Δεν υπάρχει λόγος να κάνεις έτσι. Τι ανοησίες είναι αυτές, είναι χαζό αυτό που κάνεις. Λοιπόν, έλα. Είσαι μεγάλο κορίτσι και το ξέρεις ότι πρέπει να πας. Έλα, όταν γυρίσουμε θα σου δώσω το τάμπλετ να παίξεις. Έλα. Άντε, ντύσου και θα πάμε να πάρουμε και κρουασάν σοκολάτα. Ναι! Ωραία, Παύλο, σε ευχαριστούμε πάρα πολύ που μας βοηθάς με τα βίντεο. Υπάρχει κάποιος που θέλει να πει, αν θέλει κάποιος να σχολιάσει τη συμπεριφορά του παιδιού, τη συμπεριφορά του πατέρα, σήμερα μπορούμε να είμαστε ανοιχτοί στο να συζητάμε πράγματα. Απλά ανοίξτε το μικρόφωνο σας. Αν δεν θέλετε να βιντεοσκοπηθεί ή να ηχογραφηθεί η φωνή σας, απλώς πρέπει να το κλείσουμε. Οκ, ναι. Ωραία. Ας συνεχίσουμε εμείς και μπορούμε να μιλήσουμε και στο τέλος. Σε αυτό το βίντεο, αν προσέξατε, έχουμε μια πολύ ξεκάθαρη δήλωση από το παιδί. Λέει ότι δεν θέλει να πάει σχολείο. Ξέρουμε το λόγο? Δεν το λέει. Όμως, ως γονείς, έχουμε να διαχειριστούμε ότι είναι πρωί, ότι ο χρόνος μας πιέζει και το παιδί δεν θέλει, στα καλά καθούμενα από ό,τι φαίνεται, γιατί έτσι ξύπνησε, να πάει στο σχολείο. Για να αναρωτηθούμε, για ποιο λόγο δεν θέλει η Αναστασία να πάει στο σχολείο? Μπορεί να μην νιώθει καλά. Μπορεί να είναι αδιάβαστη και να φοβάται ότι θα ανακαλύψει η δασκάλα. Μπορεί ακόμα και να μην έχει φίλους ή να έχει τσακωθεί με τους φίλους του. Μπορεί όμως να είναι και κάτι πιο βαθύ. Ξέρετε, έχουμε την ψευδή εντύπωση ότι τα παιδιά δεν καταλαβαίνουν τι μας συμβαίνει. Μπορεί να μην γνωρίζουν τι ακριβώς συμβαίνει, αλλά
πρέπει να θυμόμαστε ότι τα παιδιά πάντοτε καταλαβαίνουν ότι όταν αλλάζει κάτι στο μικροκλίμα μιας οικογένειας. Άρα, το πρώτο στοιχείο που πρέπει να κρατήσουμε είναι ότι όταν ένα παιδί εκδηλώνει μία αντίδραση, αυτό που λέει ως πρώτο δεν είναι πάντοτε και αυτό που εννοεί. Μου συνέβη πρόσφατα το εξής. Είχα αγχωθεί πάρα πολύ, βουλά μου, να πάω σε μια εξωτερική συνάντηση. Ήταν τρομερό το άγχος μου, αλλά αυτό που έβγαλα προς τα έξω ήταν ο θυμός προς τον σύζυγό μου, επειδή δεν είχε βάλει το κλειδί του αυτοκινήτου στη θέση του. Δηλαδή, δεν πω, είμαι αγχωμένη, δεν ξέρω πώς θα πάει η συνάντηση, αν έχει κίνηση, τι θα βρω εκεί πέρα. Του έλεγα, μα πού το έχεις βάλει το κλειδί, γιατί δεν το βάλεις ποτέ στη θέση του. Άρα βλέπουμε ότι άλλο ήταν η αφορμή του συναισθήματος και το πραγματικό συναίσθημα και άλλη ήταν η έκφραση. Άρα και εδώ, στην Αναστασία, εμείς ακούμε μόνο ότι η Αναστασία δεν θέλει να πάει σχολείο. Τώρα, γιατί η Αναστασία δεν θέλει να πάει σχολείο, αυτό δεν το ξέρουμε. Ψάχνουμε το πίσω κείμενο, λοιπόν, να μιλήσουμε και με θεατρικούς όρους. Τι κρύβεται από πίσω. Άρα, λοιπόν, έχουμε από τη μία το κορίτσι μας, την Αναστασία, από την άλλη έχουμε τον πατέρα, ο οποίος μέσα στο άγχος και την πίεση της πρωινής ετοιμασίας για το σχολείο, είμαι σίγουρη ότι το έχετε ζήσει όλοι, πιέζεται και ενοχλείται από τα συναισθήματα και την αντίδραση του παιδιού. Ίσως νιώθει και αβεβαιότητα για το πώς να το χειριστεί και τι να κάνει. Αντιμετωπίζει το συναίσθημα του παιδιού σαν κάτι ασήμαντο και παράλογο. Έτσι της λέει, είναι χαζό αυτό που νιώθεις. Έτσι δεν της είπε. Δείχνει ελάχιστο ενδιαφέρον για αυτό που το παιδί προσπαθεί να εκφράσει και χρησιμοποιεί περισπασμούς. Το τάμπλετ, νομίζω ότι της ανέφερε για το τάμπλετ, για να βάλει ένα βραχυπρόθεσμο τέλος στην ανεπιθύμητη συμπεριφορά, χωρίς όμως να αντιμετωπίσει ουσιαστικά το πρόβλημα. Το παιδί βλέπουμε ότι θυμώνει. Πετάει το μαξιλάρι, και αποπροσανατολίζεται μεν εκείνη τη στιγμή από αυτό που νιώθει, με τη δήλωση του πατέρα ότι έλα θα πάρουμε και κουρασάν σοκολάτα. Ένα παιδί... Και θα δούμε και βίντεο στο τάμπλετ, της είπε. Θα δούμε και βίντεο στο τάμπλετ. Βεβαίως, το τάμπλετ είναι καλύτερο. Χρησιμοποιούμε το τάμπλετ. Ένα παιδί όμως που βλέπει ότι ο σημαντικός άλλος της ζωής του, είτε αυτός είναι ο πατέρας του, η μητέρα του, ο δάσκαλος, δεν αποδέχεται το συναίσθημά του. Μαθαίνει ότι αυτά που νιώθει είναι λανθασμένα, ακατάλληλα και χωρίς αξία. Λαθεμένα μπορεί να πιστέψει ότι κάτι δεν πάει καλά με τον εαυτό του επειδή νιώθει έτσι. Δεν εκπαιδεύεται στη διαχείριση των συναισθημάτων του, κάτι που σίγουρα θα αντιμετωπίσει και στο μέλλον. Σίγουρα να σου πω ως μητέρα ότι δεν είναι εύκολο να αντιμετωπίσεις τα συναισθήματα του παιδιού σου όταν δεν έχεις μάθει και εσύ πώς να τα διαχειρίζεσαι από τότε που ήσουν παιδί. Και στη δικιά μου πατρική οικογένεια, με έναν πατέρα Γερμανό, τα δύσκολα συναισθήματα, όταν λέω δύσκολα συναισθήματα, όπως είναι ο θυμός, η θλίψη, η απογοήτευση, η ματέωση, δεν είχαν καμία θέση μέσα στο σπίτι μας. Μάλιστα, ο πατέρας μου, αν σε έβλεπε σε αυτή την κατάσταση την ώρα που έτρωγε το μεσημεριανό του, ήθελε να φύγεις από κοντά του. Δηλαδή, δεν ήθελε αυτό το συναίσθημα μέσα στο πατρικό μας σπίτι. Οι γονείς μου δεν γνώριζαν τι να κάνουν με αυτά τα συναισθήματα. Δεν ήταν ικανοί να τα διαχειριστούν και αυτό που τους προκαλούσε ήταν ένας πολύ έντονος θυμός όταν εγώ τα εξέφραζα. Τι έπρεπε να κάνω? Τι κάνει κάθε παιδί? Να εκφράζει το δύσκολο συναίσθημά του και να μην παίρνει τίποτα από αυτό ή το πολύ πολύ να πάρει το θυμό του γονιού του? Είναι σαν να χτυπάει συνέχεια το κεφάλι του σε έναν τοίχο. Έτσι λοιπόν έμαθα κι εγώ να μην δείχνω τα συναισθήματά μου. Δεν μπορείς να κάνεις ένα παιδί όμως να μην νιώθει. Μπορείς όμως να το κάνεις πολύ εύκολα να μην δείχνει αυτό που νιώθει. Το να αποκόψεις έναν άνθρωπο από τα αληθινά του συναισθήματα, να νιώθει ότι είναι κακό να φοβάται, είναι κακό να θυμώνει, να απογοητεύεται. Αυτό είναι κακοποιητικό, γιατί στην πραγματικότητα χάνει ο άνθρωπος, το παιδί στην προκειμένη περίπτωση, την επαφή με την πραγματικότητά του, γιατί το συναίσθημα είναι μια πραγματικότητα. Ο άνθρωπος δεν είναι μόνο σώμα, είναι και συναίσθημα. Και δυστυχώς τα καταπιεσμένα συναισθήματα πάντα βρίσκουν τον τρόπο να εκδηλωθούν και μπορεί αυτό να γίνει με επιζήμιο ή και καταστροφικό για το άτομο τρόπο. Σίγουρα όλοι μας έχουμε βιώσει λίγο πολύ αυτό που λέμε σωματοποίηση ενός δύσκολου συναισθήματος.
δερματικά προβλήματα λόγω άγχους, διατροφικές διαταραχές, κρίσεις πανικού, ασθένειες, κατάθλιψη. Ή στα πιο μικρά παιδάκια βλέπουμε να εκδηλώνουν επιθετικότητα, μασάνε τα μαλλιά τους, τα νύχια τους, βλέπουν εφιάλτες, κάνουν άστατο ύπνο, προβλήματα με τη διατροφή τους. Πρέπει λοιπόν να είμαστε σε θέση να ανοίγουμε ένα εσωτερικό παράθυρο, ώστε να βρίσκουν δρόμο τα συναισθήματα να βγαίνουν προς τα έξω, μέσω της αναγνώρισης και της έκφρασής τους, με όποιο τρόπο ταιριάζει στον καθένα. Ένα μικρό παιδάκι όμως πρέπει να εκπαιδευτεί για να μάθει να το κάνει αυτό. Και ο πιο κατάλληλος για να το δείξει είναι ο γονιός του. Γιατί οι γονείς είναι αυτοί που ξέρουν το παιδί καλύτερα από τον καθένα. Αυτό όμως προϋποθέτει να έχεις μάθει να το κάνεις και για τον ίδιο στον εαυτό. Να γίνουμε εμείς το παράδειγμα σε αυτό το μάθημα, ας πούμε, σε αυτό το συναισθηματικό σχολείο. Όμως, Βούλα μου, μπορώ να σου πω ως μητέρα, ότι όσο και να θέλεις να κάνεις τα πάντα για το παιδί σου, όσο και αν το αγαπάς, δεν μπορείς να κάνεις κάτι το οποίο δεν έχεις μάθει. Θέλει πάρα πολλή δουλειά με τον εαυτό μας και μιλάω από προσωπική πείρα. Ιδίως το να επιτρέψεις στον εαυτό σου να νιώσει το συναίσθημα που έχεις και να επιτρέψεις και στον άλλον να εκδηλώσει αυτό το συναίσθημα, να το εκφράσει ή να το βοηθήσει να ψάξει να βρει τι είναι τελικά αυτό που νιώθει. Δεν σου έχει τύχει ακόμα και ως ενήλικη να μην νιώθεις καλά και να λες «Δεν ξέρω τι μου συμβαίνει». Ακριβώς το ίδιο, φαντάσου και στα παιδιά. Δηλαδή, νιώθουν κάτι, αλλά δεν ξέρουν τι είναι αυτό που τους συμβαίνει, με αποτέλεσμα να είναι σε μία αναστάτωση και χρειάζονται το γονιό να το βγάλει μέσα από αυτό το πηγάδι του συναισθήματος και να το ονοματίσει. Μα να πούμε κάτι, η συναισθηματική νοημοσύνη δεν καλλιεργείται μόνο στην παιδική ηλικία και ό,τι έμαθα. Είναι ένας διαρκής αγώνας που κρατάει όλη μας τη ζωή. Το θέμα είναι κατά πόσο θέλω να δουλέψω εγώ με τον εαυτό μου και να έρθω αντιμέτωπος με συναισθήματα που με δυσκολεύουν και έχω μάθει να τα αγνοώ πολλές φορές. Κατά πόσο θέλω να ξεπεράσω καταστάσεις που με έχουν διαμορφώσει, που έχουν διαμορφώσει στοιχεία του χαρακτήρα μου ή που μπορούν να δυσκολεύουν τις σχέσεις μου και να το αλλάξω. Ναι. Θα πούμε κι άλλα στη συνέχεια. Νομίζω μπορούμε να πάμε στο δεύτερο βίντεο. Πάμε στο δεύτερο βίντεο, γιατί μπορούμε να συζητάμε πολλά, αλλά τα βίντεο θα μας μάθουν ακόμα περισσότερα. Δεν θέλω να πάω σχολείο, θέλω να μείνω σπίτι. Ξεκίνα τώρα και άσε τις βλακίες σου. Ξέχνα το. Δεν υπάρχει περίπτωση να γίνει αυτό που θέλεις. Τι, νομίζεις ότι κλαίγοντας θα μείνεις σπίτι? Γελάστηκες αν νομίζεις ότι θα με κάνεις ό,τι θες σε μένα κακό μήνα. Ευχαριστούμε πάρα πολύ, Παούλ. Υπάρχει κάποιος που θέλει να πει κάτι? Ξέρετε, μπορείτε να κάνετε οποιοδήποτε σχόλιο. Δεν υπάρχουν σωστά λάθη. Αυτό που μπορώ να σας πω για να σας κάνω να αισθανθείτε καλά ως γονείς είναι ότι όλα, ό,τι θα δείτε σήμερα, σας το ξανάπα, το έχω κάνει. Μακάρι να μπορούσα να μην τα είχα κάνει, αλλά είμαι άνθρωπος. Και ως άνθρωπος έχω κάνει λάθη και ήξερα λίγα πράγματα. Οκ, Βουλίτσα, εδώ πέρα τι έγινε, πώς αποτέλεσε το παιδί? Εδώ βλέπουμε κάποια κοινά χαρακτηριστικά και με το προηγούμενο βίντεο, έτσι. Ναι. Και εδώ ο πατέρας τι κάνει? Αγνοεί, επικρίνει και αποδοκιμάζει το συναίσθημα του παιδιού, αλλά το πάμε και λίγο παρακάτω. Προχωράει και σε μια επίδειξη εξουσίας. Ευτυχώς γι' αυτό γίνουμε γονείς. Έχουμε και εξουσία πάνω στα παιδιά μας. Ο πατέρας πιστεύει πως η αποδοχή του συναισθήματος του παιδιού σημαίνει αυτόματα ότι χάνει την εξουσία του, καθώς το παιδί προσπαθεί με αυτόν τον τρόπο να κερδίσει κάτι, να επιβληθεί. Δίνει έμφαση μόνο στη συμμόρφωση του παιδιού και αντιμετωπίζει το συναίσθημά του σαν δείγμα κακού χαρακτήρα. Σε αυτό το σημείο μπορεί κάποιοι να φτάσουν μέχρι και τη χειροδικία. Πολλοί γονείς που αντιδρούν με αυτόν τον τρόπο πιστεύουν ότι τα αρνητικά συναισθήματα είναι αντιπαραγωγικά και αποτελούν χάσιμο χρόνου. Ότι είναι αδυναμία να νιώθεις φόβο, για παράδειγμα. Κλασική έκφραση που λέμε, που λέγανε πιο παλιά, ελπίζω ότι δεν τη λέμε πια πολύ. Οι άντρες δεν κλαίνε, εσύ είσαι δυνατός, δεν πρέπει να φοβάσαι τίποτα. Ξέρεις, αυτά αλλάζουν και ανάλογα με την εποχή. Την περίοδο του Δευτέρου Παγκοσμίου Πολέμου, ο Χίτλερ είχε γράψει, και πριν το Δεύτερο Παγκόσμιο, είχε γράψει κάποια βιβλία πώς πρέπει οι Γερμανίδες μάνες να μεγαλώνουν τα παιδιά τους.
δεν διέφερε πολύ από τις σπαρτιάτισσες μανάδες. Δηλαδή, και βέβαια τότε δεν επιτρεπόταν τα παιδιά να κλαίνε. Ή ο Χίτλερ έλεγε ότι δεν επιτρέπεται σε μια μητέρα να παίρνει το παιδί της αγκαλιά. Δηλαδή, όλα αυτά τα πράγματα αλλάζουν και μεταβάλλονται. Αλλά σε αυτή την περίοδο που είμαστε, νομίζω ότι ξέρουμε πολλά πράγματα που έρχονται και από τον κόσμο των επιστημών. Δεν είναι μόνο τι θεωρεί μια ψυχολόγος, αλλά μιλάνε οι νευροεπιστήμονες, τι χρειάζεται ο εγκέφαλος. Γίνονται μελέτες σε βάθος χρόνου, σε δεκαετίες και βλέπουμε ποια παιδιά εξελίσσονται καλύτερα. Εγώ εδώ θα ήθελα να μιλήσω λίγο περισσότερο για το γονέα. Ο γονέας σε αυτό το βίντεο προκαλείται πολύ από το συναίσθημα του παιδιού του. Γιατί θυμώνει. Δεν είναι ότι το προσπερνάει, είναι ότι θυμώνει, αισθάνεται ότι το παιδί του τον χτυπάει, αμφισβητεί το ρόλο του ως γονέα. Του λέει, αν νομίζεις κακομοίρα μου ότι θα με κάνεις εσύ ό,τι θέλεις, άρα νιώθει πολύ μεγάλη την αίσθηση της αμφισβήτησης. Ίσως και ο ίδιος να είχε παρόμοιες εμπειρίες από τους δικούς του γονείς. Δηλαδή, ίσως έτσι να του φέρονταν και οι δικοί του γονείς. Όταν μεγαλώνουμε το παιδί μας, στην πραγματικότητα, πολλά πράγματα από την παιδική μας ηλικία έρχονται στην επιφάνεια. Και όπως λένε οι επιστήμονες πλέον, οι ψυχολόγοι που έχουν κάνει μεγάλες έρευνες, κάθε φορά ερχόμαστε και σκαλώνουμε σε εκείνη την ηλικία ή σε εκείνη τη συμπεριφορά την οποία μέσα μας ή έχουμε τραυματιστεί, ή δεν την έχουμε ξεπεράσει, ή δεν την έχουμε επεξεργαστεί. Αν και όλοι θέλουμε να είμαστε καλύτεροι γονείς από τους γονείς μας, στις δύσκολες ώρες γινόμαστε ένα πιστό αντίγραφό τους. Και αυτό είναι πάρα πολύ ματαιωτικό, το ξέρω, και δεν γίνεται ηθελημένα. Αλλά επειδή έτσι μεγαλώσαμε, είναι σαν να έχουμε προγραμματιστεί με αυτόν τον τρόπο. Όσο μορφωμένοι κι αν είμαστε, όσο διαβασμένοι κι αν είμαστε, όσο και να το έχουμε δουλέψει, είναι δύσκολο την ώρα που το παιδί έρχεται και σου πατάει, συγχωρέστε μου την έκφραση, σου πατάει τον γκάλο, ακριβώς εκεί που έχεις τη δυσκολία σου, να μην βγουν αυτά τα συναισθήματα τα οποία προκαλούνται στην πραγματικότητα και να μην αντιδράσουμε με τον τρόπο που γνωρίζαμε. Δηλαδή, ρε κακομοίρα μου, τι έχεις να πάθεις, είναι μια έκφραση που μου την έλεγε η μάνα μου, και από κάποια περίοδο την έλεγα και εγώ στο παιδί μου. Είναι πράγματα που είναι σαν να είναι στον νευρολογικό μας προγραμματισμό. Τα λέμε. Εκείνη την ώρα δεν μιλάει η λογική. Την ώρα που τα συναισθήματα έχουν προκαλέσει το παιδί μας και έχουν μέσα πόνο ή ξυπνάει ο θυμός, εκείνη την ώρα η λογική πάει περίπατο. Μιλάει το δικό μας συναίσθημα, μιλάνε τα δικά μας άλετα θέματα. Επειδή είμαστε γονείς, δεν σημαίνει ότι μέσα μας έπαψε να κατοικεί το μικρό παιδάκι που ήμασταν κάποτε. Μερικές φορές, μάλλον πολλές φορές, αυτό το παιδί είναι που βγαίνει μπροστά. Δεν βγαίνει ο ενήλικας. Βγαίνει αυτό το μικρό παιδί. Και εδώ, στον μπαμπά, βγήκε το δικό του παιδί. Το παιδί που δεν δεχόταν την αμφισβήτηση. Ή το παιδί που μπορούσε να μιμηθεί το δικό του γονιό. Αν δεν έχεις αντίρρηση, Βούλα μου, να πάμε στο βίντεο 3. Πάμε. Πάντα με την τεχνολογία είναι λίγο τα πράγματα, θέλουν και το χρόνο τους. Αλλά ευτυχώς έχουμε τον κύριο Πάουλ που τα φροντίζει αυτά. Ο μάγος του σχολείου. Ναι, για να δούμε τώρα τι γίνεται με την Αναστασία, που και πάλι η Αναστασία δεν θέλει να πάει σχολείο. Τα παιδιά είναι πάντα τα ίδια. Αλλά για να δούμε τι κάνει αυτή τη φορά ο γονιός της. Ναι, παρακαλώ, παπά, γίνεται να μην πάω στο σχολείο. Τώρα γιατί κλαις? Θες να στεναχωρήσεις τον μπαμπά? Δεν φτάνει που δουλεύω όλη μέρα για να μην σου λείπει τίποτα? Δεν κάνω ό,τι θέλεις, δεν σου παίρνω ό,τι θέλεις. Έλα, εγώ στην ηλικία σου δεν είχα τίποτα. Άλλα παιδιά δεν έχουν όσα έχεις εσύ. Σε παρακαλώ, για χατήρι του μπαμπά, μην κλαις. Έλα, πάμε. Αυτό το βίντεο είναι το αγαπημένο μου. Είναι σαν να ακούω τη μάνα μου. Στην ηλικία. Νομίζω ότι τα έχουμε ακούσει λίγο. Λίγο πολύ. Να μας πει τι διαφορετικό, μπορείτε να πείτε έτσι για να σας βοηθήσουμε λίγο, τι διαφορετικό έκανε σε αυτό το βίντεο ο πατέρας από το προηγούμενο βίντεο.
αν θέλει κάποιος έτσι, τολμηρός. Θεωρώ ότι έκανε συναισθηματικό εκβιασμό. Γεια σας. Γεια σας. Ακριβώς. Έκανε ένα συναισθηματικό εκβιασμό. Σωστό. Πολύ σωστά. Τι έκανε ο πατέρας σε αυτή την περίπτωση, λοιπόν? Έστρεψε το φακό στον εαυτό του και προσπαθεί, χρησιμοποιώντας το δικό του συναίσθημα, να δημιουργήσει ενοχές και τύψεις στο παιδί για να σταματήσει συγκεκριμένη αντίδραση. Πάρα πολύ σωστά. Να σκεφτούμε όμως, τι μαθαίνει το παιδί μας εκείνη τη στιγμή? Ότι πρέπει να καταπιέσει τα συναισθήματά του για να ευχαριστήσει τον άλλον. Και αυτό μπορεί να το κάνει και αργότερα, στην ενήλικη ζωή του, με όσους προσπαθήσουν να το χειραγωγήσουν και να το επιβληθούν με αυτόν τον τρόπο. Νιώθει πως το συναίσθημά του ευθύνεται, πως το συναίσθημά του προκαλεί κακό στον άλλον. Οπότε και αργότερα θα μάθει να καταπιέζει τα δικά του συναισθήματα και να μην βάζει όρια για να ευχαριστεί τους άλλους. Πολύ σωστά. Και αν η επιθυμία μας και το χρέος μας είναι να μάθουμε στα παιδιά μας την τέχνη της ζωής, τι μαθαίνει αυτός ο πατέρας εκείνη την ώρα στο παιδί του? Του μαθαίνει να είναι το καλό παιδί. Να κάνει ό,τι θέλουν οι άλλοι, να μην νιώθει τις ανάγκες του και να μην τις εκφράζει βέβαια, τις επιθυμίες του, τα θέλω του, γιατί οι ανάγκες των άλλων είναι πιο σημαντικές. Ο μπαμπάς έχει πιο σημαντικές ανάγκες, ο καημένος που δουλεύει τόσο πολύ. Και ξέρετε κάτι, αυτό μακάρι να τελειώνει στην παιδική ηλικία. Δυστυχώς, Βούλα μου, όπως πολύ σωστά είπες, το παιδί μας θα το κουβαλήσει και ως ενήλικας. Θα μάθει να το χειραγωγούν οι άλλοι και ότι ό,τι και να νιώθει θα το καταπίνει μέχρι που στο τέλος αυτό που θα συμβεί είναι να μην ξέρει ούτε τι θέλει, ούτε ποιος είναι, ούτε τι χρειάζεται ως ενήλικας. Επίσης, είδαμε ότι ο γονέας εδώ προτάσει τα δικά του συναισθήματα, είναι πιο σημαντικά τα δικά του συναισθήματα και όχι του παιδιού του. Τα δικά του συναισθήματα έχουν γι' αυτόν περισσότερη αξία. Και θα πει κάποιος, μα αυτός ο γονέας δεν αγαπάει το παιδί του. Υπάρχει ο γονέας που δεν αγαπάει το παιδί του. Όλοι αγαπάμε τα παιδιά μας. Όλοι πασχίζουμε, ζούμε, υπάρχουμε για τα παιδιά μας. Όμως, ως γονείς, έχουμε και εμείς συναισθήματα, τα οποία είναι τόσο βαθιά κρυμμένα μέσα μας και τόσο ωραία μεταμφιεσμένα, που δεν τα αναγνωρίζουμε. Τι λέει αυτός ο γονιός? Παιδί μου, εγώ δουλεύω για να τα έχεις εσύ όλα. Και πιστεύω ότι το κάνει. Δουλεύει και πάρα πολύ δουλεύουμε και μια και δύο δουλειές για να έχει το παιδί μας τα πάντα. Αυτό είναι μια αλήθεια. Αλλά το συναίσθημα μέσα στο οποίο το έχουμε βάλει, αυτό πρέπει να προσέξουμε. Τα έχουμε κρύψει αυτά τα συναισθήματα από τότε που ήμασταν παιδιά. Κάναμε τα πάντα, διαβάζαμε, προσέχαμε, κάναμε δουλειές στο σπίτι, μας μάλωναν και εξκύβαμε το κεφάλι, 1002 πράγματα και ήταν τα δικά μας συναισθήματα. Και τι θέλαμε εμείς ως παιδιά τότε? Θέλαμε να μας συμπονέσουν, θέλαμε να μας κατανοήσουν, θέλαμε να μας επιβραβεύσουν. Θέλαμε να έρθει η μαμά μας και ο μπαμπάς μας και να πούνε «Μπράβο, παιδί μου, πόσο κουράζεσαι, τι ωραία, τι υπέροχα που υπάρχεις στη ζωή μου. Είμαι τόσο περήφανος που υπάρχεις και ζεις». Τα πήραμε. Δεν τα πήραμε. Οι περισσότεροι από εμάς, τυχερός όποιος τα πήρε, άτυχε μια συντριπτική πλειοψηφία από εμάς, που κανείς δεν μας είδε ως ανθρώπινες οντότητες, αλλά ως παιδιά που έπρεπε να κάνουμε αυτό, αυτό και αυτό και αυτό, για να είναι η μανούλα χαρούμενη, για να μην τσακώνει τη μαμά με τον μπαμπά, που έπρεπε να καταπιέσουμε πολλά από τα συναισθήματά μας. Και εδώ, ναι, εμείς μπορούμε να θέλουμε να μας συμπονέσουν και να πει το παιδί «Μπράβο, μπαμπά, πόσο χαίρομαι, πόσο ευγνώμων είμαι για σένα που κάθεσαι και δουλεύεις 2 δουλειές και δεν παίρνεις δικά σου παπούτσια για να πάρεις εμένα». Όμως να σου πω κάτι, δεν είναι η δουλειά του παιδιού μας να αναγνωρίσει το τι κάνουμε γι' αυτό. Είναι υποχρεωμένο το παιδί μας να το αναγνωρίσει? Όχι. Και πάλι όχι και 1000 φορές όχι. Δηλαδή τώρα που είμαστε γονείς και μπορούμε να μιλάμε ανοιχτά, εντάξει, δεν θα μας πει και μπράβο το παιδί που κάνουμε το καθήκον μας.
Ούτε θα μας πει μπράβο το παιδί, επειδή εμείς δεν ξέρουμε να του βάζουμε όρια και να πούμε «Όχι, παιδί μου, δεν θα πάρεις και τέταρτο ζευγάρι παπούτσια, θα πάρω εγώ παπούτσια, γιατί είμαι κι εγώ άνθρωπος και χρειάζομαι ένα ζευγάρι παπούτσια». Δεν είναι υποχρεωμένο το παιδί να μας λέει «Μπράβο» ή «Ευχαριστώ». Εμείς του το προσφέρουμε. Και ένα ζευγάρι παπούτσια να το προσφέρουμε, πάλι το παιδί ικανοποιημένο να ήταν. Ξέρετε, επιτρέψτε μου και συγχωρέστε μου που γυρίζω συνέχεια και βούλα μου στην πατρική μου οικογένεια, γιατί είναι και μεγάλο το χάσμα της ηλικίας. Ας πούμε, η μητέρα μου, όταν γυρίζω, είναι μεγάλη, είναι 87 χρονών, έχει και λίγη άνοια, αλλά εντάξει, αυτό που λέει δεν είναι μέσα στην άνοια. Γυρίζει και λέει το αμίμητο, γι' αυτό και γέννησα, για να με γυροκομίσεις. Και το θεωρεί υποχρέωσή μου μετά από όσα έκανε για μένα. Λέει, εγώ σε σπούδασα, σε μόρφωσα, σε πήγα σχολείο. Λες και θα μπορούσα να μην με πάει σχολείο. Και όλα αυτά που για την ίδια ήταν μεγάλο βάρος. Σου φτιάξα σπίτι, σου κράτησα το παιδί όταν εσύ δούλευες. Και θέλει να αισθάνομαι αυτή την υποχρέωση. Αυτό θέλουμε κι εμείς για τα παιδιά μας. Εγώ δεν θέλω η κόρη μου να μου χρωστάει καμία υποχρέωση. Πραγματικά καμία υποχρέωση. Είχα την τύχη, έχω την τύχη και είμαι τυχερή που ο Θεός μου χάρισε, το σύμπαν μου χάρισε αυτό το παιδί. Και η ευτυχία μου είναι η ευτυχία της. Εγώ πρέπει να αναγνωρίζω την κόρη μου και όχι αυτή να αναγνωρίζει εμένα. Να ξέρεις τι έκανα εγώ για σένα, ας μην τα έκανα. Εμένα έπρεπε να αναγνωρίσουν οι γονείς μου ως οντότητα. Δεν είναι υποχρεωμένη η κόρη μου να ζει αυτό το πράγμα. Να ξέρεις εγώ τι έκανα για σένα. Και επειδή οι περισσότεροι που μας βλέπετε σήμερα είστε νέοι άνθρωποι, ας το βγάλουμε πλέον αυτό το λεξιλόγιο μας. Δεν είμαστε εμείς υποχρεωμένοι στα παιδιά μας να τους προσφέρουμε στέγη, μόρφωση, ασφάλεια, συναισθηματική υγεία. Δεν είναι τα παιδιά μας υποχρεωμένα να μας λένε τι καλοί γονείς που είμαστε. Συμφωνείς, Βούλα μου? Συμφωνώ πολύ. Το έχω ακούσει και εγώ αυτό που σας είπε. Όχι από τη δική μου τη μητέρα, γιατί είναι νέα σχετικά. Αλλά έχω μια θεία που είπε ακριβώς το ίδιο για τις εγγονές της κιόλας. Δηλαδή, σαν να ακούω τη θεία μου. Εμείς τι τις μεγαλώσαμε, για να μας προσέξουν τώρα. Ναι. Το βλέπουν λίγο σαν ανταλλαγή, σαν χρέος. Ακριβώς. Σαν χρέος, σαν ανταλλαγή, σαν να εξοφλήσουμε τα χρέη μας. Έτσι ακριβώς. Οπότε να αναρωτηθούμε, θέλουμε το παιδί μας να κάνει στη ζωή του αυτό που ευχαριστεί εμάς και κάνει εμάς να νιώθουμε περήφανοι και ευτυχισμένοι, ή τον ίδιο τον εαυτό. Εδώ εξαρτάται βέβαια και τι παιδί θέλεις να προσφέρεις σε αυτή την κοινωνία. Ναι. Το παιδί που έχει μάθει να καταπιέσει τα συναισθήματά του είναι οι μετέπειτα καλόβολοι άνθρωποι. Πολύ ωραίο να έχεις καλόβολους ανθρώπους γύρω σου. Όμως, αυτοί οι άνθρωποι θα το αντέξουν για πάντα. Είναι μέρα. Δεν θα αντέξουν και θα ξεσπάσουν και θα γκρεμίσουν τα πάντα στο διάβα τους. Θα τα παρασύρουν όλα. Τη χειριστική τους γυναίκα, το αφεντικό που το ποδοπατάει, ακόμα και την πεθερά που το υποβιβάζει. Μπορεί να φαίνεται εξαιρετικά πάρα πολύ αστείο να το λες, αλλά πολλοί έχουμε ζήσει τέτοιες καταστάσεις. Έλα, μη στενοχωρέσουμε τώρα τη μητέρα, μη στενοχωρέσουμε τώρα το αφεντικό που μας είπε ότι είσαι ανίκανη και άχρηστη, αντί να βάλουμε το όριό μας. Αν το παιδί μας το πει, εμείς θα φταίμε. Εμείς δεν θα του έχουμε μάθει πώς αντιμετωπίζουμε κάποιον ο οποίος μας φέρεται άσχημα ή μας χειραγωγεί. Και μακάρι να μπορεί το παιδί μας να παρασύρει κάποια στιγμή στο διάβα του όλους αυτούς που του έχουν φερθεί άσχημα ή του φέρονται και το χειραγωγούν. Το χειρότερο είναι αν το γυρίσει το παιδί μας όλο αυτό μέσα του. Αν το παιδί μας δεν πει ποτέ τίποτα, αν καταπιέζει όλα αυτά τα συναισθήματα, να θέλει να φωνάξει, να βρίσει, να αλλάξει δουλειά, να αλλάξει σπίτι, αλλά επειδή πρέπει να είναι το καλό παιδί και να μην στενοχωρήσει τη μανούλα του, τον μπαμπάκα του, τη γυναίκα του, να τα καταπιεί. Και ξέρετε κάτι, αν το γυρίσει όλο αυτό στον εαυτό του, υπάρχει ένα πάρα πολύ ωραίο βιβλίο. Αν θέλετε, σημειώστε το. Είναι ένα βιβλίο της Alice Miller. Λέει «Το σώμα δεν ψεύδεται ποτέ». Η Alice Miller είναι μια Ελβετίδα ψυχοθεραπεύτρια, δεν ξέρω να ζει πια. Είναι η πρώτη που μίλησε για τη συνάφεια ανάμεσα στην ασθένεια και στο συναίσθημα ή στο πώς αισθάνεται ο άνθρωπος.
Αξίζει να το διαβάσετε για να δείτε πόσο το σώμα μας γράφει μέσα του όλα αυτά που μας έχουν συμβεί. Όλες τις φορές που κατάπιαμε τη φωνή μας. Όλες τις φορές που σκύψαμε το κεφάλι. Όλες τις φορές που δεχτήκαμε την προσβολή και δεν μιλήσαμε. Δεν μας υπερασπιστήκαμε. Αυτό γράφεται μέσα στο σώμα μας και μια φορά το σώμα μας θα μιλήσει. Αλίμονο όταν φτάσει στο σώμα μας να μιλήσει. Και ξέρουμε ότι δεν θέλουμε το σώμα του παιδιού μας να μιλήσει. Γιατί αυτό θα μας φέρει τρομερό πόνο. Εντάξει, να πούμε βέβαια, γιατί νομίζω τους αγχώσαμε. Αν αντιδράσουμε και μια φορά και 2 φορές έτσι, με τους τρόπους που είδαμε στα προηγούμενα βίντεο, που όλοι λίγο πολύ το έχουμε κάνει, δεν σημαίνει ότι έχουμε καταστρέψει το παιδί μας ή ότι διαμορφώσαμε όλη του την προσωπικότητα. Όμως, αν αυτό γίνει η τακτική μας κάθε φορά που αντιμετωπίζουμε ένα πρόβλημα, τότε εκεί τα αποτελέσματα σιγά σιγά και λίγο θα χαραχτούν και θα διαμορφώσουν την προσωπικότητα ή στοιχεία της προσωπικότητας του παιδιού μας. Και ας μην φοβηθούμε να ζητήσουμε και συγγνώμη για κάποια αντίδρασή μας. Γιατί όλοι ξέρουμε πότε δεν φερθήκαμε σωστά. Εντάξει, τώρα δεν το έκανα. Ήμουν απότομη, δεν το χειρίστηκα όπως έπρεπε, το γνωρίζουμε. Δεν είναι κακό να ζητήσουμε συγγνώμη. Άνθρωποι είμαστε και αυτό μπορεί να γίνει και ένα σημαντικό μάθημα για το παιδί μας, το οποίο μαθαίνει και έτσι πώς να διαχειρίζεται δυσάρεστα συναισθήματα, όπως οι ενοχές και οι τύψεις. Από εμάς, από το δικό μας παράδειγμα, αυτό που είπαμε και στην αρχή. Γινόμαστε εμείς το παράδειγμα, το μάθημα σε αυτό το συναισθηματικό σχολείο. Συγγνώμη ζητάμε και στο σχολείο, έτσι δεν είναι? Και στο σχολείο ακόμα ζητάμε συγγνώμη για τα παιδιά. Βέβαια, συγγνώμη, ήμουν θυμωμένος, ήμουν πιεσμένος, δεν το χειρίστηκα καλά, αλλά να το ξαναδούμε. Ναι. Δεν έχει κανένα στην αυθετία. Ένα πράγμα όμως υπάρχει που δεν πρέπει να κάνουμε ποτέ. Και αν το κάνουμε, να πούμε ότι από σήμερα ξεκινάει μια νέα μέρα και δεν πρόκειται να ξαναγίνει. Και αυτό είναι να χτυπήσουμε ή να εκμηδενήσουμε, εξευτελίσουμε το παιδί μας. Πολλές φορές ακούω, σε συζητήσεις που έχουμε με τους γονείς, το παιδί μου το έχω χτυπήσει μόνο μια φορά που δεν με άκουσε. Εντάξει, δεν είναι μια φορά. Όταν έχεις συνηθίσει να χτυπάς το παιδί σου, το χτυπάς. Και χτύπημα είναι και η μία στον ποπό, χτύπημα είναι και το χαστούκι. Το χαστούκι θεωρείται ό,τι χειρότερο. Είμαι κάθετη κατά του ξύλου. Και ξέρετε κάτι, μπορεί να πεις δεν κρατώ τα νεύρα μου. Αναρωτιέμαι, γιατί τον άντρα μου δεν τον χτυπάω, που εδώ και 30 χρόνια του λέω να μην αφήνει τα παπούτσια του στο σαλόνι. Αυτό και αν με εκνευρίζει. Δηλαδή, πραγματικά, να έχεις καθαρίσει το σπίτι, να έχεις τακτοποιήσει και να μπαίνει να σου βάζει τα παπούτσια πάνω στο σαλόνι και τις κάλτσες, μέσα στο σαλόνι και τις κάλτσες μαζί. Άρα, ελέγχω τον εκνευρισμό μου. Δεν μπορώ να του δώσω καμία σφαλιάρα, ούτε τον εξευτιλίζω. Το παιδί μου, γιατί το εξευτιλίζω, γιατί του φωνάζω, γιατί το χτυπάω. Γιατί το παιδί μου είναι εύκολος αντίπαλος. Αν του βάλω τις φωνές, θα κλάψει. Αν το χτυπήσω, θα μαζευτεί. Αν κάνω αυτά τα δύο όμως στον άντρα μου, θα μιλάω πλέον μόνο με τον δικηγόρο του. Άρα, υπάρχει ένα μεγάλο πρέπει και αν δεν μου αρέσει να λέω πρέπει πραγματικά να συγκρατούμε τα νεύρα μας και σε καμία περίπτωση να μην χτυπάμε το παιδί μας ή να το εκμηδενίζουμε. Αυτό πρέπει να σταματήσει. Κάποτε, θα σας πω μια ιστορία, γιατί έχω πάρα πολλές ιστορίες μέσα από το σχολείο. Ήρθε ένα κοριτσάκι, το οποίο μας ανησύχησε πάρα πολύ. Ήταν στην 3η Δημοτικού και σταμάτησε να τρώει. Το παιδί έχασε πάρα πολύ γρήγορα βάρος και ψάχναμε να βρούμε τι είναι αυτό που το έχει αναστατώσει. Το ψάχναμε πολύ και η οικογένεια και εμείς. Κάποια στιγμή, λοιπόν, το παιδί, μετά από πολύ παιχνίδι και τα λοιπά, άρχισε να μου ανοίγεται. Και τη ρώτησα, αγάπη μου, τι χρειάζεσαι από εμάς, τι είναι αυτό που σε κινητοποίησε? Και μέσα από μια ζωγραφική μου είπε ότι μια μέρα είχε εκνευρίσει τόσο πολύ τη μαμά της, μα τόσο πολύ, που η μαμά της πάνω στα νεύρα της είπε «Μακάρι να μέσα είχα γεννήσει». Και μου είπε το παιδί. Είναι σοκ, Βουλά, σοκαριστική. Ευχαριστικό, είναι σοκαριστικό. Και μου λέει το παιδί, αφού κυρία δεν ήθελε να με γεννήσει, μπορώ να πεθάνω για να είναι ευτυχισμένη. Έπαθα σοκ. Γέμισαν τα μάτια μου δάκρυα. Και εντάξει, το χειριστήκαμε, αλλά εκεί μου γίνει πια ξεκάθαρο ότι τα παιδιά μας είναι ικανά να πεθάνουν για μας.
εμείς δεν είμαστε ικανοί να συγκρατήσουμε το στόμα μας και τα χέρια μας. Θα σκεφτεί κανείς, βέβαια, όταν λέω τέτοια πράγματα, ότι εμένα μόνο τα παιδιά με νοιάζουν. Κάθε άλλο. Με ενδιαφέρει πάρα πολύ και τι κάνουμε με τα δικά μας συναισθήματα. Και με ενδιαφέρει πάρα πολύ και αν θα σεβόμαστε τα δικά μας συναισθήματα. Και θέλω να πω ότι εννοείται ότι ο σεβασμός στα δικά μας συναισθήματα είναι το καλύτερο μάθημα για τα παιδιά μας. Όμως η αντίδραση απέναντι στο συναίσθημα θέλει πολλή δουλειά και θέλει σοβαρή δουλειά. Η αντίδραση στο συναίσθημα και η αντίδραση στη συμπεριφορά. Αυτά είναι δύο διαφορετικά πράγματα. Το πώς αντιδρούμε στο συναίσθημα είναι τελείως διαφορετικό από το πώς αντιδράσουμε στη συμπεριφορά. Γιατί η συμπεριφορά μπορεί να μην είναι αποδεκτή και εκεί θα βάλω τα όρια μου. Το συναίσθημα όμως δεν γίνεται να μην είναι αποδεκτό. Ακριβώς. Εκεί είναι η διαφορά. Αυτή είναι η διαφορά. Οπότε καλύτερα να πάρουμε χρόνο για να ηρεμήσουμε. Γιατί ήθελα να σας ρωτήσω, αν εμείς εκείνη την ώρα, γιατί όλοι το έχουμε νιώσει, ότι με έχει φέρει το παιδί μέχρι εδώ. Βράζω από θυμό, δεν έχω ούτε την ηρεμία, ούτε την ψυχραιμία να προχωρήσω στην κατάλληλη διαχείριση της κρίσης, ας πούμε. Εκεί, τι είναι καλύτερο να κάνουμε? Να πάρουμε χρόνο. Να πάρουμε χρόνο για να ηρεμήσουμε. Όπως δεν θα ξεσπάσω πάνω στο αφεντικό μου, στην πεθερά μου, όταν έχω τα νεύρα μου, αλλά θα συγκρατηθώ και θα πω ναι, θα το συζητήσουμε κάποια άλλη στιγμή, θα βγω στο μπαλκόνι, θα πιω νερό κτλ. Το ίδιο θα κάνουμε και στα παιδιά μας. Μπορούμε να πούμε στο παιδί μου, κοίταξε να δεις, αυτή τη στιγμή νιώθω πολύ έντονο θυμό, θέλω λίγο χρόνο για να ηρεμήσω. Αυτό και αν είναι μάθημα για το παιδί μας. Ακριβώς. Αυτό είναι το καλύτερο μάθημα. Τέλος πάντων, νομίζω μακρηγορήσαμε με το τρίτο, αλλά ήταν μ' άγγιξε πάρα πολύ. Λέω να πάμε στο τέταρτο βίντεο, αν δεν έχεις αντίρρηση, Βούλα μου. Πάμε, φύγαμε. Μπαμπάκα, γίνεται να πάω σχολείο. Κοριτσάκι μου, πριγκιπισούλα μου, σε καταλαβαίνω, αγάπη μου. Και εγώ θα ήθελα να μην πάω στη δουλειά και να κάτσουμε μαζί. Λοιπόν, έλα. Να δούμε ένα βιντεάκι με γατάκια στο YouTube και να πάμε μετά. Άρα, μωρό μου. Εδώ. Θέλει κάποιος να πει κάτι για εδώ? Εσύ, Βουλία μου, τι λες για αυτό το βίντεο? Εγώ εδώ θα πω ότι ο γονιός αναγνωρίζει και αποδέχεται το συναίσθημα του παιδιού. Σε καταλαβαίνω, του λέει. Θα προτιμούσες να μείνεις σπίτι και εγώ θα προτιμούσα. Προσπαθεί να το παρηγορήσει το παιδί. Όμως δεν το βοηθάει να διαχειριστεί αυτό που νιώθει. Δεν βάζει όρια στη συμπεριφορά, ότι θα πούμε ξεκάθαρα ότι το καταλαβαίνω, όμως πρέπει, θα το δούμε πιο κάτω, να πάμε στο σχολείο. Δεν βάζει λοιπόν όρια στη συμπεριφορά και έτσι δεν το βοηθάει να βρει τρόπους επίλυσης. Γιατί αυτό είναι το σημαντικό, έτσι, να εκπαιδεύσουμε τα παιδιά και σε αυτή τη δεξιότητα, γιατί δεξιότητα είναι. Βλέπει τα αρνητικά συναισθήματα σαν μια χύτρα που σφυρίζει από την πίεση του αέρα, τι μην να σκάσει, ανοίγουμε το καπάκι να φύγει ο αέρας και εντάξει, όλα διορθωθήκανε. Το παιδί όμως και σε αυτή την περίπτωση νιώθει ότι έχει πέσει μέσα σε μια μαύρη τρύπα όπου κυριαρχούν αρνητικά συναισθήματα, αλλά δεν ξέρει πώς να αποδράσει, δεν γνωρίζει τον τρόπο. Δεν μαθαίνει πώς να μην αφήνει το συναίσθημα να το καταπιεί, πώς να εξοικειωθεί με τεχνικές αυτοχαλάρωσης, ώστε να μπορέσει να παραμείνει ήρεμο σε καταστάσεις έντονου στρες και έτσι να είναι και λιγότερο επιρρεπή σε κακή συμπεριφορά. Επίσης, βλέποντας ένα παιδί ότι ο γονιός υποχωρεί πάντα στις απαιτήσεις του για να διώξει το δύσκολο συναίσθημα, μαθαίνει πώς μπορεί να το χρησιμοποιεί, να χρησιμοποιεί το συναίσθημά του για να τραβήξει την προσοχή μας ή για να πετύχει αυτό που θέλει. Και κατ' επέκταση, μπορεί να πιστεύει ότι και στην ενήλικη ζωή του μπορεί πάντα να παίρνει αυτό που θέλει, χωρίς να ενδιαφέρεται ή να υπολογίζει για τα συναισθήματα των άλλων. Και αυτό επικίνδυνο για το μέλλον του, Πολύ. Δεν μπορούμε να βγάλουμε ένα παιδί στην κοινωνία χωρίς να ενδιαφέρεται και να υπολογίζει τα συναισθήματα των άλλων. Τι σχέσεις θα φτιάξει αυτό το παιδί? Ακριβώς, τι σχέσεις. Για να δούμε όμως τι γίνεται στο βίντεο 5. Για πάμε. Πάμε τώρα σε κάποιες άλλες δράσεις και αντιδράσεις. Τι είναι, αγαπούλα μου, δείχνεις πολύ στεναχωρημένη. Έλα να σε πάρω μια αγκαλιά. Έλα. Το ξέρω κι εγώ μερικές φορές δεν θέλω να πάω το πρωί στη δουλειά και να κάτσω μαζί σου στο σπίτι. Αλλά σήμερα έχω ένα ραντεβού, Έχω ένα πολύ σημαντικό ραντεβού στις 9 και δεν μπορώ να αργήσω. Λοιπόν, σου υπόσχομαι το απόγευμα, θα είναι όλο δικό μας,
Θα κάτσουμε και θα σε ακούσω. Θα μου πεις ό,τι θες. Ναι, αλλά... Σε αυτό το βίντεο ο γονέας ζει την ίδια κατάσταση με τις προηγούμενες. Πάλι τον βλέπουμε και αυτό να πιέζεται πολύ χρονικά και να μην μπορεί να αντιμετωπίσει εκείνη την ώρα το πρόβλημα του παιδιού του. Σωστά? Σωστά. Όμως, κάνει κάτι πάρα πολύ σωστό. Βλέπει το παιδί του, βλέπει το πρόσωπό του και καταλαβαίνει, του ονοματίζει το συναίσθημα, του δείχνει ότι είναι διαθέσιμος, ανοίγει την αγκαλιά του και του δίνει και την υπόσχεση ότι θα το συζητήσουν το βράδυ. Και κάπως έτσι δεν είναι η καθημερινότητά μας. Μπορούμε όλα να τα συζητήσουμε εκείνη την ώρα. Δεν γίνεται. Αυτό που πρέπει να αποδεχθούμε είναι ότι δεν μπορούμε να είμαστε πάντα διαθέσιμοι για τα παιδιά μας. Δεν γίνεται. Αλλά και αυτό είναι ένα μάθημα για τα παιδιά. Το έχω μία ανάγκη και πρέπει να καλυφθεί τώρα. Αυτό δεν υπάρχει στην πραγματική ζωή. Πρέπει να μάθει να διαχειρίζεται από πολύ νωρίς στη ζωή του αυτή τη ματέωση. Αυτό το περίμενε και θα μπορέσουμε να το διαχειριστούμε αργότερα. Και σαφέστατα να μάθει το παιδί και τα όρια του άλλου γονέα. Τις δικές του ανάγκες. Πρέπει να πάω στη δουλειά. Έχω ένα σημαντικό ραντεβού. Βάζει τα ωριά του. Έτσι δεν είναι? Αυτό που λέμε. Αυτό που λέμε στη δεύτερη συνάντηση για όσους ήταν στην παρέα μας. Όμως, είναι σημαντικό να τηρήσουμε αυτή την υπόσχεση. Της είπε, θα τα πούμε το βράδυ. Αυτό πρέπει να το τηρήσουμε. Όχι να το αναβάλουμε επαόριστον ή να το ξεχάσουμε ή να ελπίζουμε ότι θα το ξεχάσει και το παιδί. Μια χαρά. Όσο πιο άμεσα αντιμετωπίσουμε την κατάσταση, τόσο καλύτερα αποτελέσματα θα έχουμε. Άρα, για να δούμε, αυτός ο μπαμπάς τελικά κράτησε την υπόσχεσή του ή όχι? Για να δούμε. Αναστασία μου. Πρέπει να απογοητεύτηκες πολύ που δεν μπορούσαμε να μείνουμε σπίτι το πρωί, Ήθελα να μείνω σπίτι, μαζί σου. Φαινόσουν πολύ λυπημένη. Το καταλαβαίνω, αγάπη μου. Λείπω πολλές ώρες στη δουλειά. Έχεις πάει στη Θεσσαλονίκη την προηγούμενη εβδομάδα για 3 μέρες. Έχεις δίκιο. Πρέπει να σου έλειψα πολύ, Και εμένα μου έλειψες. Λοιπόν, τώρα το Σαββατοκυριακό θα βρούμε τι θα κάνουμε για να αναπληρώσουμε το χαμένο χρόνο. Έχεις καμιά ιδέα? Το Σάββατο πρωί να φτιάξουμε πρωινό και μετά να πάμε. Την κράτησε την υπόσχεσή του. Την κράτησε. Και όχι απλά την κράτησε. Εδώ είδαμε ότι ο μπαμπάς λοιπόν τι κάνει? Αξιοποιεί την κατάσταση ως ευκαιρία για στενή επικοινωνία και οικειότητα. Έτσι, αν ξαναβλέπαμε το βίντεο, όλες τις κινήσεις, το πώς πήγε, έκατσε δίπλα της, της έδειξε ότι είμαι εδώ, πραγματικά είμαι εδώ. Και με τα λόγια και χωρίς τα λόγια. Δεν λέει στο παιδί πώς πρέπει να νιώθει. Έτσι, δεν λέει, μα τώρα το πρωί τι ήταν αυτά τα χαζά που έκανες, όπως έλεγαν στο πρώτο βίντεο, αλλά δείχνει ενσυναίσθηση και μοιράζεται και τα δικά του συναισθήματα. Γνωρίζει το παιδί του και κατανοεί πως η συμπεριφορά της ήταν αποτέλεσμα της έλλειψης που ένιωθε εξαιτίας των πολλών επαγγελματικών υποχρεώσεών του. Του βοηθάει να κατονομάσει το συναισθημά του και το βοηθάει να βρει και λύση. Είναι αυτά τα σωστά βηματάκια που θα τα πούμε και στο τέλος. Και φυσικά, όπως είδαμε και στο προηγούμενο βίντεο, δεν φοβήθηκε να θέσει όρια, όπως έγινε στο προηγούμενο. Καταλαβαίνω πως προτιμάς να μείνεις σπίτι, όμως πρέπει να πας σχολείο και εγώ στη δουλειά που έχω ένα πολύ σημαντικό meeting. Ιδιαίτερα σημαντικό με τα παιδιά είναι να βρούμε το πρωτογενές συναίσθημα. Ενώ το παιδί λέει, σε όλα τα βίντεο έλεγε ότι δεν θέλει να πάει σχολείο. Αυτό που στην πραγματικότητα λέει είναι ότι θέλει να περάσει χρόνο με τον γονέα του. Της έχει λείψει ο πατέρας της και θέλει να μείνει μαζί του. Δεν μπορούσαμε να το φανταστούμε στην πρώτη άρνηση, δηλαδή δεν θέλω να πάω σχολείο, ότι κάτω από όλη αυτή την άρνηση κρυβόταν μια τόσο μεγάλη ανάγκη. Ανάγκη για σχέση.
Θυμάμαι μια φορά ένα αγοράκι, τον Κωνσταντίνο μας, ο οποίος ήρθε το πρωί σχολείο με τον μπαμπά του και είχε δηλώσει «Δεν θέλω να μπω στην τάξη». Κλάμα, είπαμε αμά, να φύγει ο μπαμπάς, να πάει στη δουλειά του. Τέλος πάντων, ερχόμαστε με τον Κωνσταντίνο στο γραφείο μου και μου λέει ο μπαμπάς, έφυγε όλο το δρόμο. Τον έκανα χρυσό. Έχει φάει καλά, έχει κοιμηθεί καλά, μήπως τον πόνεγε η κυλίτσα του. Ξέρετε όλα αυτά που προσπαθούμε να δούμε στην αρχή αν συμβαίνουν. Λέω ότι μια χαρά ήταν. Με το που μπήκαμε στο αυτοκίνητο άρχισε να κλαίει. Τέλος πάντων, καθόμαστε στο γραφείο μου, μια συζήτηση μία ώρα για να ανακαλύψω τελικά τι. Ο Κωνσταντίνος την Παρασκευή φορούσε μία ωραία μπλούζα με τον Batman. Τη θυμάμαι χαρακτηριστικά αυτή την μπλούζα. Και είχε υποσχεθεί στο φίλο του, τον Αποστόλη το λέγανε, ότι θα του πάρει μια ολόιδια μπλούζα. Παιδάκι ήτανε, εύκολα έδωσε αυτή την υπόσχεση. Πάει λοιπόν ο Κωνσταντίνος στο σπίτι, λέει στη μαμά του να πάμε να πάρουμε την ίδια μπλούζα με το, που έχω και εγώ για τον Απόστολο. Του λέω, μα του δεν πας καλά. Θα τρέχω εγώ τώρα να πάρω μπλούζα για τον Απόστολο, έκανε και 20 ευρώ. Δεν θα σου πάρω την μπλούζα. Όλο το Σαββατοκύριακο παιδευότανε ο μικρός Κωνσταντίνος να δει πώς θα λύσει το πρόβλημα. Δεν υπήρχε λύση στο πρόβλημα, γιατί δεν ήθελε να δώσει και δουλειά την μπλούζα. Τέλος πάντων, το πρωτογενές συναίσθημα, αυτό που τελικά έβγαλε ο Κωνσταντίνος, ήταν ότι φοβότανε να πάει στην τάξη, γιατί ο Αποστόλης θα του ζήταγε την μπλούζα και αυτός δεν είχε την μπλούζα. Άρα, το πιο πιθανό ήταν ότι ο Απόστολος δεν θα ήθελε πλέον να τον κάνει παρέα. Το παιδί δεν ήθελε να τα πει όλα αυτά στους γονείς του και να μην ήξερε τι ήταν αυτό που τον βασάνιζε. Είπε για την μπλούζα, είπε το πιο επιφανειακό συναίσθημα που ήταν ότι δεν ήθελε να πάει σχολείο. Και βέβαια, εδώ πέρα είναι πώς κάνουμε το παιδί να μιλήσει. Γιατί εμένα μου πήρε πραγματικά μία ώρα ενεργητικής ακρόασης, να τον ακούω, να πηγαίνουμε πιο βαθιά. Είχα το χρόνο για να το κάνει. Αλλά πώς οδηγούμε τα παιδιά να μπορέσουν να καταλάβουν τα συναίσθημά τους. Το είδαμε και εξαιρετικά στο βίντεο, σε όλα αυτά τα βίντεο. Και μπορείς, Βούλα, μήπως τώρα να μπορέσεις να διαχωρίσεις λίγο αυτά τα βήματα για να ολοκληρώσουμε και τη σημερινή μας συνάντηση. Αρχικά, ο γονέας ονοματίζει αυτό που βλέπει στο παιδί. Περιγράφει αυτό που βλέπει. Περιγράφει το συναισθημά του, περιγράφει τη συμπεριφορά του, μπορούμε να περιγράψουμε. Μου λες ότι δεν θες καθόλου να πας στο σχολείο και προτιμάς να μείνεις σπίτι σήμερα. Φαίνεσαι πολύ αναστατωμένος. Προσπαθούμε να μην κάνουμε και ερωτήσεις, να είναι κατάφαση, για να μην καθοδηγούμε. Εκεί λίγο θέλει λίγο προσοχή, να μην κάνουμε και καθοδηγητικές ερωτήσεις, να το αφήνουμε να βγαίνει από μόνο του. Οπότε το δεύτερο βήμα είναι ότι ονοματίζει το συναίσθημα. Του προσφέρει το λεξιλόγιο για να μπορέσει να βρει αυτό που ταιριάζει καλύτερα σε αυτό που νιώθει. Αυτό βοηθάει πολύ κυρίως και τα μικρά παιδιά μας, εδώ που μου μιλάω κι εγώ από το νηπιαγωγείο, που ακόμα δεν έχουν αναπτύξει το λεξιλόγιο και όλα είναι λίγο μπερδεμένα μέσα τους τα συναισθήματα. Όμως και στα μεγαλύτερα παιδιά, οι μικρές εκφάνσεις του συναισθήματος σημαίνουν πολλά και διαφορετικά πράγματα. Είναι διαφορετικό συναίσθημα το σε βλέπω ταραγμένο, από το σε βλέπω θυμωμένο ή μου φαίνεις οργισμένος. Το παιδί, χρησιμοποιώντας τη λέξη που του έχουμε δώσει για το συναίσθημά του, μπορεί να ορίσει αν αυτό είναι σωστό ή λάθος. Δηλαδή, μπορεί να πούμε σε ένα παιδί, μου φαίνεσαι ταραγμένος, και να πει το παιδί, όχι, δεν είμαι ταραγμένος, είμαι θυμωμένος, είμαι πολύ θυμωμένος. Οπότε, είναι πολύ καλό να δίνουμε τη λέξη, έτσι ώστε πάνω σε αυτό το παιδί να χτίσει, να πει ναι ή όχι, ή δεν είναι ακριβώς αυτό. Σωστά. Απογοητεύτηκες, θύμωσες. Εκεί μπορούμε να του πούμε και διαφορετικές λεξούλες για να διαλέξει αυτό που ταιριάζει καλύτερα. Το τρίτο βήμα είναι να δείξουμε ενσυναίσθηση και να θέσουμε και τα όρια μας όσον αφορά όμως τη συμπεριφορά. Αυτό που είπαμε πριν. Όχι το συναίσθημα. Βάζουμε όρια στη συμπεριφορά και όχι στο συναίσθημα. Καταλαβαίνω ότι ήθελες να παίξεις κι εσύ με αυτό το παιχνίδι και θύμωσες που δεν σε άφησε το άλλο το παιδάκι. Είναι δύσκολο όταν δεν μπορούμε να έχουμε αυτό που θέλουμε. Είναι εντάξει να θυμώνεις. Και εγώ κάποιες φορές θυμώνω όταν δεν μπορώ να έχω αυτό που θέλω. Οπότε το παιδί καταλαβαίνω ότι είναι και φυσιολογικό αυτό που νιώθει. Έτσι. Όμως, πάμε να βάλουμε τα όρια μας. Δεν μπορείς να χτυπάς τον άλλον όταν θυμώνεις. Σε αυτό το σημείο, κυρίως τα μικρότερα παιδιά, μπορούμε να τους δείξουμε τους κατάλληλους τρόπους έκφρασης του θυμού τους και τρόπους αυτοχαλάρωσης. Το τέταρτο βήμα είναι να βοηθήσουμε το παιδί να βρει τις κατάλληλες λύσεις. Αποφεύγουμε να δώσουμε εμείς τη λύση στο παιδί, γιατί είναι σημαντικό να το εκπαιδεύσουμε σε αυτή τη δεξιότητα.
Τι θα μπορούσες να έχεις πει στο άλλο το παιδάκι? Τι θα μπορούσες να έχεις κάνει διαφορετικά? Με τι άλλο θα μπορούσες να απασχοληθείς? Έχεις καμιά ιδέα? Οπότε βοηθάμε να βρει μόνο του τη λύση. Και να σας πω και κάτι, μπορεί να δοκιμάσει κάποιες λύσεις που εμείς μπορεί να ξέρουμε από πριν ότι δεν θα λειτουργήσουν και πολύ, αλλά καλύτερα να το αφήσουμε να δοκιμάσει τον εαυτό του, έτσι τις δυνάμεις του και να εκπαιδευτεί σε αυτή τη δεξιότητα. Ξέρω ότι μπορεί να σας φαίνεται λίγο βουνό να τα χρησιμοποιήσετε αυτά τα βήματα, 8 ώρα, 1, 2, 3, 4, τα βήματα ενεργητικής ακρόασης, όπως το λέμε. Στην αρχή σίγουρα θα φαίνεται και θα είναι λίγο δύσκολο, θα είναι λίγο άβολο, όμως με την εξάσκηση, από ένα σημείο και μετά, αυτό θα συμβαίνει αυτόματα και βίαστα. Εκπαιδευόμαστε κι εμείς όπως εκπαιδεύονται και τα παιδιά, έτσι δεν είναι, κυρία Τερέζα? Ναι, ακριβώς, ακριβώς. Όταν το παιδί ξέρει ότι είμαστε εκεί για να το ακούσουμε, να το καταλάβουμε και να το βοηθήσουμε, ότι είμαστε διαθέσιμοι και σύμμαχοι, θα υπάρχουν λιγότερα σημεία τριβής και συγκρούσεων στην οικογένεια. Θα ξέρουμε πως θα έρθει σε εμάς να μιλήσει όταν θα χρειαστεί να μιλήσει και θέλουμε να μας μιλάνε τα παιδιά μας. Θέλουμε να μας πούν αν κάποιος τους κακοποιεί, τους παρενοχλεί, τους καταπιέζει. Θέλουμε να μας μεταφέρουν τα άγχη και τους προβληματισμούς τους. Βλέπετε πόσα παιδιά υφίσταται bullying ή σεξουαλική κακοποίηση ή παρενόχληση και χρειάζονται χρόνια για να καταφέρουν να μιλήσουν γι' αυτό. Και κάποια μπορεί να μην το κάνουν και ποτέ. Και αυτό συνήθως έχει και τραγικές συνέπειες. Ας συνοψίσουμε λοιπόν. Για να μπορέσουμε να εκπαιδεύσουμε τα παιδιά μας στο να αναπτύξουν συναισθηματική νοημοσύνη, πρέπει αρχικά να ξεκινήσουμε από τον εαυτό μας. Για να μπορέσουμε να νιώσουμε αυτό που νιώθει το παιδί, θα πρέπει να έχουμε επίγνωση αρχικά των δικών μας συναισθημάτων και μετά των παιδιών μας και της καθημερινότητάς τους. Να αναγνωρίζουμε πότε βιώνουμε ένα συναίσθημα, να μπορούμε εμείς να το κατονομάσουμε, να το διαχειριστούμε και να είμαστε ευαίσθητοι στην εκδήλωση συναισθημάτων των άλλων. Είναι εύκολο? Όχι, καθόλου εύκολο. Αλλά είναι πολύ μεγάλη πρόκληση και άλλωστε το ταξίδι της ζωής μαζί με τα παιδιά είναι να γίνουμε κι εμείς καλύτεροι ως άνθρωποι. Και να έχω και συναισθηματική σύνδεση με το παιδί μου. Να έχω δηλαδή επίγνωση των συναισθημάτων του. Αυτό προϋποθέτει ότι συζητώ, ότι γνωρίζω το παιδί μου. Ξέρω πράγματα για τη ζωή του, για το μικροκοσμό του, για τους φίλους του, για τις προτιμήσεις του, για τις ανασφάλειές του ή τα δυνατά του σημεία. Έτσι, μπορώ να κατανοήσω τα συναισθήματα και τις πράξεις του και να το βοηθήσω μετά στην καθοδήγηση για επίλυση των προβλημάτων του. Αν γνωρίζω, για παράδειγμα, ότι πλησιάζει η μέρα της συναυλίας, μπορεί να μπορέσω να κατανοήσω το άγχος που νιώθει το παιδί μου. Αν ξέρω ότι τσακώθηκε με το φίλο του, μπορώ να κατανοήσω την άρνησή του, ότι δεν θέλει να πάει στο σχολείο. Αν γνωρίζω για τον τρόπο που κατάφερε στο παρελθόν να λύσει ένα πρόβλημα, μπορώ να το ανασύρω και να το αξιοποιήσω για να τονώσω την αυτοπεποίθησή του και να το υποστηρίξω να αντιμετωπίσει το επόμενο πρόβλημα. Και ούτω καθεξής. Να λοιπόν ενσυναίσθηση, Βούλα, να κατεβαίνω στο επίπεδο των παιδιών όταν μου μιλάνε, να δείχνω ένα ειλικρινές ενδιαφέρον, όχι να έχω μπροστά μου το παιδί και να σκέφτομαι από πίσω μου τι έγινε στη δουλειά. Πρέπει να είμαι εκεί 100%. Να δείχνω στο παιδί ότι καταλαβαίνω πώς νιώθει. Από όλους μπορείτε να κρυφτείτε, από όλους μπορούμε να κρυφτούμε, δεν μπορούμε να κρυφτούμε από τα παιδιά. Άρα πρέπει να προσπαθώ ειλικρινά να μπω μέσα στα παπούτσια του. Πολλές φορές τα παιδιά δεν χρειάζονται λύσεις από εμάς. Χρειάζονται απλά να νιώσουν ότι τα καταλαβαίνουν. Τα καταλαβαίνουμε, ότι χρειάζονται μια αγκαλιά. Όχι απαραίτητα να τους πούμε τι να κάνουν. Γιατί υπάρχουν και κάποια δύσκολα συναισθήματα για τα οποία δεν υπάρχει λύση. Αν το παιδί μας νιώθει λύπη γιατί πέθανε το σκυλάκι του, δεν μπορούμε να κάνουμε κάτι για να το διορθώσουμε. Πρέπει να νιώσει και την λύπη της απώλειας. Μπορούμε όμως να είμαστε εκεί μαζί του, να είμαστε σύμμαχοι και προπονητές στον αγώνα της ζωής. Για να διαμορφώσουμε παιδιά με ψυχική ανθεκτικότητα, με αυτοπεποίθηση, με συναίσθηση. Παιδιά που ικανά να αντιμετωπίζουν τις προκλήσεις που θα βρεθούν στον δρόμο τους. Τα όμορφα και τα δύσκολα της ζωής. Τα εύκολα και τα άσχημα. Η καλλιέργεια συναισθηματικής νοημοσύνης αποτελεί τη
βάση για οτιδήποτε θέλουμε να πετύχουμε με τα παιδιά μας. Είναι το τρίτο μας διαδικτυακό σχολείο, έτσι, μιλήσαμε για την αυτονομία, μιλήσαμε για τα όρια. Είτε λοιπόν θέλουμε να καλλιεργήσουμε την αυτονομία τους, είτε να βάλουμε υγιή όρια, είτε να εμφυσίσουμε αξίες και αρχές. Η βάση για να το κάνουμε αυτό είναι η καλλιέργεια της συναισθηματικής νοημοσύνης. Για να μεγαλώσουμε παιδιά με μεγαλύτερη αυτοπεποίθηση, παιδιά ικανά να λύνουν μόνα τους τα προβλήματά τους, να εμπιστεύονται και να χειρίζονται τα συναισθήματά τους, παιδιά ικανά να συνάψουν υγιείς σχέσεις με τους άλλους, με σεβασμό και ενσυναίσθηση, παιδιά που θα οικοδομήσουν έναν καλύτερο κόσμο. Τα παιδιά που χρειαζόμαστε. Τα παιδιά που χρειαζόμαστε και στα παιδιά που ελπίζουμε. Ακριβώς, ακριβώς. Όμως νομίζω ότι έχουμε και κάποια βιβλία για τους γονείς μας, που μπορούμε να προτείνουμε. Είναι 2 βιβλία, το ένα μάλιστα είναι και εκπαίδευση. Είναι η συναισθηματική νοημοσύνη των παιδιών του Γκότμαν. Νομίζω Γκότμαν γράφεται με 2 T, μπορεί να κάνω και λάθος. Από τις εκδόσεις Πεδίο. Αξίζει να το διαβάσετε. Είναι ένα βιβλίο που θα σας βοηθήσει πολύ να καταλάβετε κάποια πράγματα. Και υπάρχει και το βιβλίο από την Gordon Ελλάς, που είναι τα μυστικά του αποτελεσματικού γονέα. Όμως αυτό αξίζει πολύ να κάνετε και την εκπαίδευση, Gordon. Ακόμα και το να καταλάβετε ποιο είναι δικό σας πρόβλημα, ποιο είναι πρόβλημα του παιδιού σας. Ενώ έχουμε αυτή την ταύτιση με τα παιδιά μας, και είναι δικά μας, δεν είναι όλα τα προβλήματα των παιδιών και δικά μας. Δηλαδή, αν ένα παιδί έχει τσακωθεί με ένα φίλο του, δεν είναι δικό μας πρόβλημα. Εμείς στεκόμαστε και το συμπαραστεκόμαστε στο να λύσει το πρόβλημά του. Βοηθάει πάρα πολύ η εκπαίδευση του Γκόρντον. Και το άλλο βιβλίο που σας είπα ήταν «Το σώμα δεν ψεύδεται ποτέ». Νομίζω είναι εκδόσεις Ροές της... Ξέρω το όνομα της συγγραφέα, αλλά δεν πειράζει. «Το σώμα δεν ψεύδεται ποτέ», έτσι λέγεται. Alice Miller είναι το όνομα της συγγραφέα. Οκ. Τώρα έχουμε λίγο χρόνο, αρκετό χρόνο μάλλον, να συζητήσουμε. Μπορούμε να σταματήσουμε τη βιντεοσκόπηση, κύριε Πάουλ, έτσι ώστε όλοι οι γονείς να αισθανθούν ελεύθεροι.